γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πασχαλινά κουλουράκια. Πρώτη συνταγή, θα έρθουν κι άλλες. Αυτή είναι χωρίς σόδα, χωρίς αμμονία, γιατί κάποιος τους ενοχλεί. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, δεύτερη ομάδα. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Από τις πιο εύκολες συνταγές και αυτή, έτσι, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 3 αυγά. Θα προσθέσουμε 350 γραμμάρια ζάχαρη. Χτυπάμε λιγάκι. Χωρίς μίξερ και αυτή η συνταγή. Θα βάλουμε ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Ανακατεύουμε. 2 κάψουλες βανίλια ή μισό κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Ωραία. 300 γραμμάρια γάλα. Καλό είναι να το ζεστάνετε λιγάκι, γιατί θα ρίξουμε βούτυρο μέσα και το βούτυρο, εάν δεν είναι ζεστό, τα υπόλοιπα υλικά θα σας φανεί σαν κομμένο και θα αγχωθείτε. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να το κάνετε. Μία τσιμπιά αλάτι. Πάμε να βάλουμε βούτυρο, 150 γραμμάρια. Ανακατεύουμε λίγο. Οπότε τα υλικά μας να είναι λίγο ζεστά, έτσι, όχι καυτά, ζεστά. Αλεύρι μαλακό, έτσι, για κουλουράκια το καταλληλότερο αλεύρι είναι μαλακό. Εάν δεν έχετε μαλακό μπορείτε να βάλετε για όλες τις χρήσεις, δεν έχει καμία διαφορά, είναι πολύ μικρές οι διαφορές, το καταλαβαίνεις μόνο στην υφή. 20 γραμμάρια baking powder. Ανακατεύουμε λίγο. Και πάμε τώρα σιγά σιγά να ενσωματώσουμε. Στην αρχή θα το κάνουμε με μία σπάτουλα. Το αλεύρι πάντα το βάζουμε σταδιακά. Και αφού έχουμε βάλει μία γενναία ποσότητα, πάνω από το μισό, ανακατεύουμε καλά. Αυτά τα κουλουράκια βγαίνουν φανταστικά, να τα φτιάξετε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε αλευράκι. Ρίχνουμε και το υπόλοιπο. Καθαρίζουμε το μπολ μας. Το αλεύρι που πήρε είναι 1150 γραμμάρια. Έτσι, μπορεί να σας πάρει 1100 ή μπορεί να σας πάρει 1200. Ξέρετε ότι τα άλευρα δεν είναι σωστά, υπάρχουν πρόβλημα, οπότε να ξέρετε αυτό, ότι θέλουμε μια ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια, εντάξει, και μπορεί να σας πάρει 50 πλάς, 50 μείον. Λοιπόν, έχουμε μια ζύμη η οποία, βλέπετε, δουλεύετε. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορείτε να τη δουλέψετε, αν είναι πολύ σφιχτή βάζετε λίγο γάλα, αν είναι πολύ αραιή βάζετε λίγο παραπάνω αλεύρι. Αφήνουμε 10 λεπτά να ξεκουραστεί και ξεκινάμε να κάνουμε κουλουράκια. Λοιπόν, αφήσαμε 10 λεπτά, εγώ έχω κόψει κομμάτια των 25 γραμμαρίων, έτσι, και πάμε να κάνουμε σχέδια. Τώρα πασχαλινά σχέδια, οι περισσότεροι ξέρετε, εγώ θα τα κάνω ένα σχέδιο ή 2, μου αρέσουν πάρα πολύ έτσι. Εντάξει, ανοίγουμε, κλείνουμε από τη μία μεριά μέχρι τη μέση, κλείνουμε και από εδώ πάλι και έχουμε το πρώτο μας κουλουράκι. Τα κουμπάτε σε ταψί με λαδόκολλα. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα σχέδιο.
Διορθώνουμε λιγάκι. Τα περισσότερα σχέδια τα ξέρετε, έτσι, βαρκούλα. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις, θα τα περάσουμε και με αυγουλάκι, εντάξει, σε λιγάκι δηλαδή μόλις γεμίσω το ταψί. Μπορείτε να κάνετε ένα ταψί ένα σχέδιο, ένα άλλο ταψί άλλο σχέδιο, βγαίνουν αρκετά κομμάτια. Αφού γεμίσαμε το πρώτο μας ταψί, έχω βάλει σε ένα μπολ ένα αυγό, θα βάλουμε μισό ποτηράκι του κρασιού νερό, έτσι, το θέλουμε απλά διαλυμένο και να πάρει χρώμα. Χτυπάμε καλά. Εάν θα σας διαλύετε τα σπράδι, μπορείτε να βάλετε μία τσιμπιά αλάτι. Το αλάτι θα σας βοηθήσει και θα ανακατευτεί το αυγό. Βλέπετε, δεν έχει μείνει τίποτα πλέον από το ασπράδι. Ωραία. Αλήφουμε. Και θα ψήσουμε στη μέση του φούρνου στους 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για περίπου 20 λεπτά. Θα τα δείτε να πάρουν ένα ωραίο χρωματάκι. Η πρώτη μας φουρνιά είναι έτοιμη. Καλά, προφανώς να σας πω ότι είναι ένας αφρός. Έτσι, θα τα αφήσετε να κρυώσει και μετά μπορείτε να τα αποθηκεύσετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά!